έχουμε λύσει για αυτό το θέμα σαν ύμος. Παρακαλώ κύριε Παλάσκα. Φωνάξτε, εδώ είστε. Στα Γρεβενά θα πάμε. Μας πήγε στα Γρεβενά, τι είμαι ρωσό, δεν πάρα θα πάμε. Ναι, πράδε. Πάλι εδώ, πάλι εδώ, δεν κατάλαβα. Έχω δώσει το λόγο στον κύριο Χρανιά. Σας παρακαλώ όλους όποιος θέλει να κουβεντιάζει να βγει έξω. Τα κτίρια. Τα κτίρια. Τα κτίρια στηρούνται οι υποδομικοί άδειες. Δεν έχουν άδεια. Ένα φτέρ, δεν είναι κατασκευή, δεν έχουν. Και το παλιό και το καινούριο. Και το παλιό και το καινούριο, δεν υπάρχουν. Η πολυδομία δεν έχει εγγραφή, δεν έχει... Δημοκρατήθηκε το παλιό, άστο, έχει και άδεια το παλιό. Πάρτε να ακουστώ την άδεια. Δεν έχω. Παρακαλώ, παρακαλώ, μην διακόψετε το κύριο, κύριο, κύριε... Παρακαλώ, κύριε Παπαϊνέκη, παρακαλώ. Δεν έχει άδεια το κύριο, ντροπή. Δεν το δούμε, κάτσε. Σήμερα σας το δώσω. Δεν έχει τόσο, δεν έχουν. Κάτσε, δεν το δούμε. Δεν υπάρχει το δήμαρχο, δεν έχει, κάτσε, δημοκρατήθηκε και χρηματοδοτήθηκε από εμάς. Πήρε το παλιό. Δεν είπαμε ότι και παλιό. Παρακαλώ, με μη διακόπτε, δεν τον εισηγητή. Σας παρακαλώ. Ποιο είπα, ποιο μας, για ποιο. Ότι δεν είναι κανένα κύριο άδεια. Έτσι. Αγώρα, το κοιμάστε να δεσαι λίγο. Εμένα η υπηρεσία με πληροφόρηση ότι δεν έχει κανένα κτίριο άδεια. Είμαι όπως το ίδιο και εσένα. Ναι. Το ίδιο και εγώ τον είπα. Κύριε Παλάσκα, σας παρακαλώ. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, βλέπετε. Αν υπάρχει αγωνιστικός χώρος, σε τι κατάσταση είναι και τι συμφωνία υπήρξε με το Δήμο. Γι' αυτό προτείνω ή ο Δήμαρχος ή ο Δήμος για προτάσεις κάνω. Ο χώρος να επιστραφεί άμεσα στο Δήμο για την ολοκλήρωση εγκαταστάσεων λειτουργίας αυτών, δηλαδή να ενοποιήσει τα κτίρια και την ολοκλήρωση των γηπέδων ποδοσφαίρων, ή να υποχρεωθεί η ΕΠΣ να κατασκευάσει άμεσα τα γήπεδα ποδοσφαίρων, να τα λειτουργήσει με τις απαιτούμενες άδειες και ο Δήμος να αναλάβει τις υποχρεώσεις της παραχώρησης που την αναλογούν. Εγώ προτείνω να είναι τρεις-τέσσερις μήνες και τρεις-τέσσερις μήνες να γίνουν όλα αυτά. Αντιδήμαρχο, επισκεφτήκα λοιπόν και έχει τηρηθεί από την Ένωση κατά γράμμα ό,τι έχει υπογραφεί από τον Δήμαρχο στο ιδιωτικό. Θα παρακαλέσω κύριε Παλάσκα. Κύριε Παλάσκα. Η ορολογία την οποία θα χρησιμοποιείτε να είναι πρέπει. Παρακαλώ. Εγώ θα πω ότι όσα υπόθηκαν δεν αντιστοιχούν σε όλα αυτά που έχουν τηρηθεί μέχρι σήμερα. Πρώτον, ομολόγησε ο ίδιος, αφού διάβασε το ιδιωτικό συνδικό, έδειξε την κατάσταση που υπάρχει. Η κατάσταση που υπάρχει, αγαπητοί μου, είναι επί Δημαρχίας Αλεξάκου. Δείχνει τις μέρες του Αλεξάκου. Προσέξτε, έχω στείλει εξώδικο. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Παπαλό, τους εκπροσώπους που ήταν πριν, με τον κύριο Τέγου, με όλους. Υπήρχε, τους κατοίκους του Αγίου Νικολάου, υπήρχε τέτοια κατάσταση ποτέ? Και όλα αυτά έγιναν για τον εξής λόγο που θα αναφερθώ στην πορεία. Μα έχει υποχρέωση, όπως είπε, να τηρήσει, να καθαρίσει. Μα κύριε Τσούκη, παίρνετε τηλέφωνο δύο φορές το χρόνο και στέλνετε συνεργεία. Γιατί δεν παίρνετε το λόγο, κύριε Παπαλέ? Έπρεπε να δείξετε γενναιότητα σε αυτό το θέμα και να πάρετε εσείς το λόγο και να πείτε όλα αυτά. Όταν ήρθε ο Υπουργός Ανδριανός, γιατί δεν δείχνετε τις φωτογραφίες επί Υπουργίας Ανδριανού? Και δεύτερον, έχουν τηρηθεί όλα και όλα αυτά που διάβασε δεν αντιστοιχούν σε 5, σε 7, σε γήπεδο ολοκληρωμένο ή που είπε ότι δεν υπάρχει άδεια. Πρώτον, για το μεν ένα κτίριο υπάρχει άδεια και ηλεκτροδοτήθηκε. Και έχω την άδεια την οποία στον κύριο Παπαλό, στον κύριο Λέμα, στον κύριο Βαρελά και στον κύριο Σκοτσανίδη Ζωρανία την έχω δώσει. Και ο Δήμος λέει δεν έχει άδεια. Ελάτε τώρα να συνοηθούμε εδώ για την εμπάθεια που υπάρχει. Ακούστε, την άλλη φορά που ήθελα να πάρω το λόγο, ήθελα να δείξω, την έδειξα, θα την πάρει τώρα από τώρα, την έδειξαν και στους δημοτικούς συμβούλους. Ήθελα και θα σας πω και κάτι άλλο αν δεν έχει άδεια. Τι έκανε με απόφαση η προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Μα είναι δυνατόν, ήθελα να δείξω τη μένεια που υπάρχει του αντιδημάρχου, του κυρίου Αντωνίου και του κύριου Χατζή. Σας είπα ότι όλα αυτά ο κύριος Χατζής δικαιολογημένα δημιουργεί προβλήματα στον αθλητισμό, γιατί ο άνθρωπος εκπροσωπεί το ποδόσφαιρο στα Τρίκαλα. Είναι ρέφερι μια ενεργεία των Τρικάλων. Κύριε Παλάσκα, σας παρακαλώ. Ναι, αυτά δεν έχουν καμία σχέση που λέτε με το θέμα που. Συμφωνώ. Ναι, αλλά οι παρεμβάσεις που κάνει. Ναι, τις κάνει και αυτό το λόγο. Δε ο κύριος Αντωνίου. Ακούτε, μάθετε να κάνετε διάλογο. Πρώτον, δεν θα χρησιμοποιείτε απρεπείς εκφράσεις και δεύτερον, μην βγαίνετε εκτός θέματος. Ο κύριος Αντωνίου. Ξέρετε για τον κύριο Αντωνίου, όλα έγιναν πριν
τις εκλογές της Ένωσης. Μέχρι τότε τα είχαμε όλα καλά. Και με τον κύριο Αλεξάκο και με τον κύριο Αντωνίου είχαμε συνεργασία. Είχε καθαριστεί το γήπεδο. Και όπως ξέρετε όλοι, υπάρχει μένεια εναντίον αυτών των ανθρώπων, μένεια εναντίον των φυσικών προσώπων και τον δεσμό. Και το ξέρει όλη η καρδίτσα. Κύριε Δήμαρχε, το γνωρίζετε. Και τι γίνεται, και όλα αυτά γίνονται γι' αυτό. Λοιπόν, κύριε Ψημένο, θα σας πω ότι είδατε. Κύριε Ψημένο, είδατε πριν το κατάντημα με την ανάληψη της υπηρεσίας σας. Ήταν πριν καμιά φορά επιδημαρχίας Παπαλού το κτίριο, οι εγκαταστάσεις και όλα αυτά εκεί, σε αυτή την κατάσταση. Δεν έχει υποχρέωση ο Δήμος να στείλει να καθαρίσει. Δεν καθαρίζονταν μέχρι τώρα όλα. Γιατί δεν καθαρίστηκαν. Μόνο που διάβασε ο αντιδήμαρχος ότι έχουμε υποχρέωση βάσει σύμβαση να τηρήσουμε καθαριότητα το ένα και το άλλο. Δεύτερον, το ένα κτίριο έχει άδεια κανονικά. Όσο αν υπάρχει γήπεδο ποδοσφαίρο και γίνεται ποδόσφαιρο, κύριε Δήμαρχε, σας πληροφορώ ότι υπάρχει το 5x5, γίνεται ολοκληρωμένο πρωτοποδόσφαιρο, πρωτάθλημα παιδών και νέων και τζούνιορ. Αγωνίζονται και ομάδες στις νυχτές. Οπότε παραδόθηκε το 5x5 από την Ομοσπονδία και τηρεί όλους τους όρους. Οπότε, όταν λέτε ότι δεν υπάρχει γήπεδο, όσο για το γήπεδο το μεγάλο, το οποίο δεν καθαρίστηκε από τη σημερινή δημοτική αρχή, υπήρχαν δοκάρια και εμείς, επειδή σήμερα λέμε να μην υπάρχουν τραυματισμοί και παίζουν σε ξερό γήπεδο, είπαμε ας μην γίνονται αγώνες, αλλά όμως εσείς παρόλα αυτά έχετε υποχρέωση και να τηρήσετε την υποχρέωση να τα καθαρίσετε. Το οποίο δεν τα κάνατε. Σας έστειλα εξώδικο. Δεν απαντήσατε ακόμα και δεν τα καθαρίσατε. Τώρα ζητάτε το άλλο γήπεδο. Θα σας πω για το άλλο γήπεδο που είναι περιφραγμένο με έξοδο της Ομοσπονδίας. Το άλλο γήπεδο, το άλλο κομμάτι που λέτε είναι να γίνει ένα 7x7 ή 2x5x5. Δεν μπορεί να δοθεί σε άλλο σωματείο, οτιδήποτε θέλετε ή έχετε στο νου σας, δεν ξέρω, γιατί είναι ενσωματωμένο σε αυτόν τον χώρο και έχει αυτά τα αποδυτήρια που έχει. Και δεν μπορούν να γίνουν και αποδυτήρια με τόσα στρέμματα. Ρωτήστε οποιονδήποτε είστε μηχανικός και ξέρετε. Άρα γι' αυτό το κομμάτι είναι ενσωματωμένο σε όλο αυτό το γήπεδο που έχει δοθεί, που έχει παρακολουθεί. Και είναι ενιαίος χώρος αυτός και δεν μπορεί να κοπεί για να πάρετε το ένα κομμάτι. Ίσως αυτό αν το κάνετε για εκδίκηση και μόνο. Όσο για την άδεια του κτηρίου, θα σας διαβάσω τώρα κάτι. Την άδεια θα την πάρει σε λίγο. Την έχω. Κύριε Παπαλέα, μπορεί να την δώσει. Λοιπόν, ακούστε μια που λέτε ότι δεν έχει άδεια. Λοιπόν, 29 του μηνός Απριλίου του 2010, ημέρα Πέμπτη, συνεδρίασε και έβαλε θέμα ο Σωτήρης Αντωνίου, αντιδήμαρχος. Ακούστε τώρα, έρχονται και μιλάνε ότι δεν έχει άδεια το κτίριο. Την εισήγηση του αντιμάρχου κ. Αντωνίου, το οποίο έχει εξής. Σύμφωνα με την υπαρέθμιση τάδε έγγραφο, όχι αποσταλεί από την ελληνική υποστηρίξη, αναγνωρίζοντας ότι ο ιατρικός έλεγχος είναι απαραίτητος και καθοριστικός για την υγεία των δεσμευτών, έχει προχωρήσει τελευταία ώρα στην εφαρμογή του συστήματος πολιτικού ιατρικού ελέγχου τη αγωνιστική ικανότητα των ελληνικών ποδοσφαίρων με δημιουργία ηλεκτρονικού φακέλου. Να μην διαβάσω όλα αυτά. Μην τα διαβάσω όλα αυτά και προτείνει την έγκριση. Κύριε Παλάσκα, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είναι στο θέμα. Είναι για το κτίριο. Προτείνει έγκριση δημοτικού ιατρίου. Προτείνει έγκριση δημιουργία. Ο ίδιο ο Αντωνίου προτείνει. Μπορείστε. Σα το έχω δώσει, κύριε Παπαλέ, κύριε Βαρελά. Τι είναι αυτό. Μα το έχουν όλοι. Τι προτείνω, θα το δω. Προτείνει την έγκριση στον χώρο που δεν έχει άδεια. Στον χώρο που δεν έχει. 29 Απριλίου του 10. Μα εσεί προτείνετε στον χώρο που δεν έχει άδεια, προτείνετε ιατρείο για του πολίτε. Έλεο. Έλεο. Δεν είμαι ωραίο. Μιλούν τα πραγματικά γεγονότα, αποφάσει δημοτικών συμβούλων, κύριε Αλεξάνδρου. Μα είναι δυνατόν να ερχόμαστε σήμερα που ο κόσμος καίγεται, δεν έχει να φάει, δεν έχουμε να φουστώσουμε μια μπάλα. Ξέρεις τον Αραμπατζή που είναι πρόεδρος και έρχεται εδώ και συζητάμε τώρα επειδή θέλει Χατζής με τον Αντωνίου. Αν είναι δυνατόν. Καλά κάνει ο Χατζής, είναι τρίκαλο. Ο Αντωνίου έχασε και τι θα κάνει τα σχολεία και τα πίσω με αυτό το θέμα. Παλάσσα, το λέει εκτός μικροφόνου, είναι αλήθεια από καρδιάς και το ξέρει όλος ο κόσμος. Απάντησε στο θέμα που εγκρίνεις. Επώνυμα δεν θα δει. Έδωσε στράτε σε χώρο που δεν έχει άδεια. Ακούτε κύριε Παλάσκα. Μην το παρουσιάζει όπως θες. Ακούτε κύριε Παλάσκα. Μην το παρουσιάζει όπως θες. Θα σας απαντήσω σε αυτό. Θα σας απαντήσω. Δεν θα σας αφήσω έτσι. Θα σας απαντήσω. Μην μου πεις να έκανες κακατόρμα εδώ. Δεν το ξέρω. Σε ίσα. Κύριε Αντωνίου, συγγνώμη λίγο. Να ολοκληρώσω κύριε Παλάσκα. Ολοκληρώσετε κύριε Παλάσκα. Τώρα το ιδιωτικό συμφωνητικό. Ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Το ιδιωτικό συμφωνητικό που έχει υπογράψει ο κύριος Στέφος. Δεν ξέρω αν έχετε το ιδιωτικό συμφωνητικό που υπογράφηκε στις 12 Τετάρτου του 2003. Πιστεύω να το έχετε. Είναι ξεκάθαρο ότι η καταγγελία της σύμβασης εκ μέρους του πρώτου δεν μπορεί να γίνει μόνο ενώπιον του δικαστηρίου.
δεν έχετε κανένα δικαίωμα εσείς, σαν δημοτική αρχή, να κάνετε κάτι άλλο. Αν εσείς πήγατε να κάνετε το κορφύλακι, το κορφύλακα, και να δείτε πόσα κάτια είναι και τι θα κάνετε, δεν είναι στο δικαίωμα σας. Πρώτον, οφείλατε, το ξέρει η νομική υπηρεσία, με την ανάληψη μητρονοκλησίας, να βάλετε θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο και να δώσετε δύο Δημοτικούς Συμβούλους για την Επιτροπή του Σταδίου, την οποία θα είχατε ενημέρωση από αυτή. Και δεν θα κρίνετε εσείς. Το λέει ξεκάθαρα η ειδικούς επιτροπή του Αθλητικού Κέντρου που έχουν υπορτικά δύο εκπρόσωπο του Δήμου. Εφόσον το ανωτέρω αποτελεί εκφρασμένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η περίπτωση θα είναι η επιτροπή θα είναι πενταμελή, εκ των οποίων τα τρία μέλη θα αποτελούν και δύο από το Δήμο. Λέω ότι ό,τι στοιχεία λύνει ο καθένας τα λύνει καλοπροαίρετα, δεν τα λύνει κακοπροαίρετα. Δεν γνώριζα αυτό το πράγμα. Αν το γνώριζα, θα είχα άλλη στάση και απέναντι στην ΕΠΣ και σαν Δήμος απέναντι στο Δήμο, στη δική μας την υπηρεσία για το τι έπρεπε να κάνουμε ή τι δεν έπρεπε να κάνουμε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό θέμα. Και από τη στιγμή που τίθεται επισήμως στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα τα συζητήσουμε και στη συνέχεια, θα πρέπει να δοθεί άμεσα λύση. Διότι αν δεν δοθεί λύση και από εμάς, ίσως και από την ΕΠΣ, δια μας είναι παράβαση καθήκοντος, για την ΕΠΣ δεν ξέρω, η κοινωνία. Ξέρω καμία σχέση εγώ. Δεν μπορεί να μην είναι έξι, αν εσείς του κατασκευάσατε, μπορεί να μην είναι έξι εσύ. Το 11 νεύρο θα καθίσετε. Εμείς όμως έχουμε ευθύνη. Δηλαδή, αν άλλο ένας ακούγοντας τώρα τη συζήτηση μας πάει στον εισαγγελέα απέναντι και πει καλά, εσείς τι κάνετε, ξέρετε ότι εκεί είναι χώρος που μαζεύονται πολλά άτομα, που γίνονται σεμινάρια, που γίνεται τώρα και δεν έχει άδεια. Χώρος συνάντησης κοινού και δεν έχει άδεια. Και ο Δήμος που πρέπει να τα δει αυτά γιατί τα έβαλε μέσα στην σύμβαση, γιατί τι λέει η σύμβαση, στο χαρτί που μας έδωσε ο Μανώλης, λέει τα κτίρια πρέπει να ξεκινήσουν να γίνονται και τα κτίρια πρέπει να γίνουν και να έχουν τις νόμιμες άδειες. Για να κατασκευάσει το γήπεδο για να τηρήσει αυτόν τον όρο και φυσικά να κάνει κάτι στον άλλο χώρο, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να παραμένει ένα χωράφι, περιβραγμένο χωράφι για να βόσκουν τα πρόβατα, αυτά τα 12.400 μέτρα. Άρα λοιπόν, εάν αυτά τα κάνει ένας σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα τετραμήνου, προφανώς η Δημοτική Αρχή έχει όλες τις υποχρεώσεις που απορρέουν από τη σύμβαση. Εάν η ΕΠΣ δεν τηρήσει αυτές τις υποχρεώσεις, προφανώς και πάλι πρέπει να πάρουμε μέτρα, να σταματήσουμε βέβαια να πληρώνουμε ρεύμα, να κόψουμε το ρεύμα, γιατί αυτό στο Δήμο έρχεται αφού δεν τηρούνται οι υποχρεώσεις από την άλλη πλευρά, να κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε. Πρώτον, με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί απαντώ και στον κύριο Σκορτσανίδη που λέει στα δικαστήρια. Λέει όμως ανακαλείται με όμοια απόφαση την παραπόρηση. Να πάρουμε λοιπόν απόφαση εμείς να πούμε ότι τηρούνται ή δεν τηρούνται οι όροι μετά την εύλογη υποθεσία που πρέπει να αποφασίσουμε σήμερα ότι πρέπει να δώσουμε στην ΕΠΣ για να συμμορφωθεί με τους όρους, αλλά με απόλυτη σαφήνεια για να αυτοελεγχωθεί. Για να υπάρχει αυτοέλεγχος πρώτα σε εμάς. Να βάλουμε κάποια χρονικά όρια και τότε, εάν η ΕΠΣ είναι συνεπής, προφανώς να τηρηθεί η σύμβαση μέχρι το 2023. Εάν δεν είναι, πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις αυτοί οι δύο χώροι να αποδοθούν στο κοινωνικό σύνολο για την άθληση.